Πριν από πάνω από 100 χρόνια, το 1908, η ελληνική κοινότητα και πιο συγκεκριμένα η Εκκλησία της Αγίας Τριάδας ξεκίνησαν την Ιερά Σχολή, η οποία εξελίχθηκε στην Ελληνοαμερικάνικη Ακαδημία που βρίσκεται σήμερα στο Σικάγο. Το Ελληνοαμερικάνικο Σχολείο Σόκρατες στο Σικάγο είναι ένας μη κερδοσκοπικός εκπαιδευτικός οργανισμός που ιδρύθηκε τον Ιούνιο του 2004 από την Ελληνική Ορθόδοξη Εκκλησία της Αγίας Τριάδας του Σικάγο και 28 άτομα του Ιδρυτικού Συμβουλίου. Η Ακαδημία εμπεριέχει το Ελληνικό Ημερήσιο Σχολείο Σωκράτης, το Σαββατιάτικο Σχολείο, τα 2 σχολεία που διοικούνταν από την Ελληνική Ορθόδοξη Εκκλησία της Αγίας Τριάδας του Σικάγου, αλλά και το τέως εσπερινό Ελληνικό Σχολείο του Αγίου Κοσμά του Σικάγου. Στην Ακαδημία έχει καθιερωθεί μία σειρά νέων εκπαιδευτικών προγραμμάτων σχετικών με την πολιτισμική κληρονομιά. Στόχος είναι οι νεότερες γενιές των Ελλήνων Αμερικάνων να μαθαίνουν τη γλώσσα, την πίστη και την κληρονομιά τους. Το πρόγραμμα σπουδών του σχολείου είναι πλούσιο σε περιεχόμενο και καλύπτει και τις 4 κατευθύνσεις: μαθηματικά, επιστήμες, ιστορία και λογοτεχνία. Το Ημερήσιο Σχολείο Σωκράτης είναι ένα ιδιωτικό σχολείο το οποίο παρέχει υψηλής ποιότητας δίγλωση εκπαίδευση σε μαθητές από την προσχολική ηλικία έως την 8η τάξη. Παράλληλα, στην Ακαδημία προσφέρονται και ιδιαίτερα μαθήματα ενηλίκων. Οι μαθητές από την προσχολική ηλικία μαθαίνουν τόσο την ελληνική όσο και την αγγλική γλώσσα. Το σχολείο προσφέρει ένα βασικό ακαδημαϊκό πρόγραμμα σπουδών που ενισχύεται έντονα από ένα πρόγραμμα δεύτερης γλώσσας. Το σχολείο διαθέτει μικρές τάξεις εξατομικευμένες ανάλογα με τις ανάγκες και τις πρώτερες γνώσεις των παιδιών. Σκοπός του σχολείου είναι το κατεξοχήν εκπαιδευτικό και πολιτιστικό κέντρο ελληνισμού στις Ηνωμένες Πολιτείες να ενισχύει το αίσθημα της κοινότητας και να προωθεί την ελληνική κληρονομιά και πίστη. Τα προγράμματα του σχολείου προετοιμάζουν τους μαθητές για συμμετοχή σε εξετάσεις προκειμένου να αποκτήσουν το πιστοποιητικό επίτευξη στα ελληνικά, το τεστ ελληνομάθειας δηλαδή, το μοναδικό επίσημο τίτλο επάρκειας στα νέα ελληνικά με παγκόσμια ισχύ. Η Ακαδημία προσφέρει επιπρόσθετα προγράμματα όπως κατασκήνωση, πολιτιστικά προγράμματα και προγράμματα μετά το σχολείο. Αυτός ο θεσμός δεν θα ήταν δυνατός χωρίς το όραμα και την αφοσίωση πολλών ανθρώπων που πάνω από έναν αιώνα έκαναν τη Σχολή Σόκρατες σημείο κατά τεθέν στην ελληνοαμερικανική κοινότητα του Σικάγο. Η παρουσίαση αυτή πραγματοποιήθηκε από τη φοιτήτρια Νόνη Γενοβέφα Μαρία και το φοιτητή Στάθη Γράψα. Ευχαριστούμε.